Σήμερα είμαι καλεσμένος από το ΔΠΑΕ Σερών για να αναδείξουμε τον τομέα της γεωπληροφορικής. Μαζί μας έχουμε τον επίκουρο καθηγητή κύριο Ντούρο Κωνσταντίνο που θα μας αναλύσει περισσότερα για τον τομέα της γεωπληροφορικής. Τι ακριβώς είναι η γεωπληροφορική και γιατί αποτελεί ένα τόσο σύγχρονο και δυναμικό κλάδο. Η γεωπληροφορική είναι η επιστήμη η οποία μας βοηθάει να συγκεντρώνουμε, να αναλύουμε και να αξιοποιούμε πληροφορία που έχει γεωγραφική θέση. Με άλλα λόγια, δεν μας αρκεί να ξέρουμε μόνο τι συμβαίνει, αλλά γιατί συμβαίνει εκεί και πού ακριβώς συμβαίνει. Είναι ένας εξαιρετικά σύγχρονος κλάδος που συνδυάζει τεχνολογίες εχμής, όπως δορυφορικά δεδομένα, εικόνες από drones και ακόμα και τεχνητή νοημοσύνη. Πού εφαρμόζεται η γεωπληροφορική στην καθημερινότητά μας? Η γεωπληροφορική είναι ήδη στην καθημερινότητά μας, ακόμα και στο κινητό μας. Αυτό που χρησιμοποιούμε καθημερινά, το Google Maps παραδείγματος χάρη, πίσω από την εφαρμογή είναι η γεωπληροφορική. Φοιτητές σας, αφού τελειώσουν με το πτυχίο τους, πού απασχολούνται στην αγορά εργασίας? Η γεωπληροφορική είναι από τη φύση της διεπιστημονική, συνδυάζει την επιστήμη του μηχανικού με την τεχνολογία και οι απόφοιτοί μας μπορούν να απασχοληθούν τόσο στο δημόσιο τομέα, όπως σε δήμους ή σε φορείς πολιτικής προστασίας, ακόμα και στο κτηματολόγιο, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα, ως στελέχη τεχνικών και μελετητικών εταιριών, ακόμη και στον γεωργικό τομέα με την ανάλυση δεδομένων από δορυφόρους και από εικόνες drones. Πάμε να συναντήσουμε έναν φοιτητή ή μία φοιτήτρια να μας μιλήσει για το πώς επέλεξε το τμήμα Μηχανικών Τοπογραφίας και Γεωπληροφορικής. Παναγιώτα, πώς επέλεξες το τμήμα Μηχανικών Τοπογραφίας και Γεωπληροφορικής? Κοιτάξτε, εγώ έχω ήδη ένα πτυχίο, είμαι γεωπόνος και συνδυάζεται πάρα πολύ καλά σχετικά με τη γεωργία ακριβίας. Χρησιμοποιούμε τηλεσκόπηση που μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Πλέον μιλάμε για βιώσιμη ανάπτυξη, για αηφόρο ανάπτυξη. Επίσης, το κτηματολόγιο είναι ένας κλάδος ο οποίος θα απασχολήσει για πάρα πολλά χρόνια από εδώ και έπειτα, από τη στιγμή που έχει κλείσει. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία θα λύσουμε εμείς οι τοπογράφοι, θεωρητικά. Τι σκέφτεσαι να κάνεις επαγγελματικά στο άμεσο μέλλον, αφού τελειώσεις με το πτυχίο σου? Σκέφτομαι να ασχοληθώ με το ελεύθερο επάγγελμα, κυρίως. Βέβαια, αυτό είναι ένα πρόβλημα μέχρι στιγμής, αλλά αυτό είναι το πλάνο. Υπάρχουν πάρα πολλές τεχνολογίες που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να δώσουμε λύση σε πάρα πολλά προβλήματα και γι' αυτό το λόγο. Εσείς στο τμήμα σας, πώς εντάσσετε τη σύγχρονη τεχνολογία σήμερα? Το τμήμα μας είναι εξοπλισμένο με σύγχρονο εξοπλισμό. Παραδείγματος χάρη, εδώ μπροστά μας έχουμε ένα οκτακόπτερο, ένα drone, δηλαδή, το οποίο φέρει έναν υπερφασματικό ανιχνευτή, μια υπερφασματική κάμερα δηλαδή, την οποία τη χρησιμοποιούμε για εφαρμογές γεωργίας ακριβίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία και για τις χρήσιμες πληροφορίες που δώσαμε για τους υποψήφιους φοιτητές που θα έρθουν στο τμήμα σας. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ για την ανάδειξη των δυνατοτήτων του τμήματός μας. Ευχαριστώ ξανά.